Κάτι που είναι πολύ σημαντικό και φαίνεται με την πρώτη ματιά όταν επισκέπτεται κάποιος στα χωριά όπως η Αρίστη, το Πάπιγκο, το Μονοδέντρι και ούτω καθεξής, είναι ότι πλέον έχουν μια τεράστια ροή τουριστική, η οποία τείνει να αλλάζει και το πολιτιστικό τοπίο όπως το βλέπουμε μέσα στα χωριά. Έτσι, μεταξύ άλλων, αλλάζουν και οι τυπολογίες των καλντεριμιών, που ήταν και το θέμα αυτού του εργαστηρίου. Όταν λοιπόν ήμουν στην Αγγλία, το Πανεπιστήμιο μας ενθάρρυνε να κάνουμε κάποιες δραστηριότητες ανταλλαγής γνώσης με τοπικές κοινωνίες. Και έτσι είχα βρει την ευκαιρία, μέσω προσωπικής μου σχέσης με τα παιδιά του Μπουλουκιού, αλλά και μέσω του Συλλόγου Νέων Αρίστης, να προσκαλέσω τον Μπουλούκι σε μία πενθήμερη επίσκεψη το 2019 στην Αρίστη, έτσι ώστε να περπατήσουμε όλοι μαζί το χωριό και να δούμε το πολιτιστικό του απόθεμα, σε τι κατάσταση βρίσκονται τα καλντερίμια του, οι βρύσες του και όλη η πολιτιστική κληρονομιά, έτσι ώστε να σκεφτούμε την πιθανότητα διαεξαγωγής ενός έργου που με βάση τις παραδοσιακές τεχνικές δόμησης θα μπορούσε να δημιουργηθεί και να αποτελέσει ένα οπτικό αντιπαράδειγμα που να συνάδει με αυτό που εν συντομία αποκαλούμε την παραδοσιακή αρχιτεκτονική του Ζαγορείου και της Υπήρου. Ένα καλντερίμι είναι ένας δημόσιος, ας το πούμε έτσι, δρόμος. Είναι ένας δρόμος που ορίζει την δημόσια πρόσβαση και ταυτόχρονα το κάνει μέσα σε μια στιγμή που ιστορικά υπάρχει η δυνατότητα να συμβεί αυτό. Δηλαδή, δρόμοι δημόσιοι υπάρχουν και πριν τα καλντερίμια. Το καλντερίμι όμως δίνει το στίγμα της δυνατότητας να χρησιμοποιήσω τεχνική, να χρησιμοποιήσω εργασία, να χρησιμοποιήσω κεφάλαιο, να χρησιμοποιήσω υλικό, προκειμένου να πιστοποιήσω και με έναν αισθητικό τρόπο. Η ιδέα ήταν να στήσουμε ένα εργαστήριο όσο το δυνατόν περισσότερο γύρω από τη συμμετοχή των ντόπιων, είτε αυτοί είναι μόνιμοι κάτοικοι, ας πούμε, είτε είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν καταγωγή και διατηρούν δεσμούς με την Αρίστη. Το ενδιαφέρον που εκδηλώθηκε για συμμετοχή σε αυτό το εργαστήριο ήταν από διάφορες περιοχές της Ελλάδας και αναγκαστήκαμε και πάλι να κάνουμε, ας πούμε, μια επιλογή εκεί, προκειμένου όχι να επιλέξουμε με κριτήριο το πώς θα ήθελε κάποιος, αλλά πραγματικά να στηρίξουμε αυτή την επιλογή του να συμμετέχουν άνθρωποι από την τοπική κοινότητα, που το ενδιαφέρον τους εκεί δεν μπορεί να μην εστιάζει τόσο πολύ στις παραδοσιακές τεχνικές δόμησης, όσο στη φροντίδα, ας πούμε, και την αγάπη του δικού του τόπου. Και με ένα αριθμό το οποίο βολεύει και στα βήματα. Δηλαδή, εδώ έχει πει ένα 2 που είναι πιο απότομο, μπαίνει ένα βήμα. Πλάκες πελεκυμένες που όμως, επειδή το τσιμέντο ήταν νέο και σεξι τότε, είναι παντού. Όλη η αρχιτεκτονική που βλέπουμε τριγύρω μας είναι από τον 19ο αιώνα και ύστερα. Άρα έχουμε πολύ λίγα σημάδια για το τι ήταν στη θέση αυτών των πολύ όμορφων αρχοντικών πριν ή στη θέση αυτών των πολύ όμορφων καλντεριμιών. Και ήμασταν πολύ τυχεροί που στη διάρκεια του εργαστηρίου, καθώς κληθήκαμε να κάνουμε διάφορες εργασίες για την στήριξή του και τον καθαρισμό του, εντοπίσαμε ψήγματα από αυτή την ιστορία του οικισμού που μας χαροποίησαν ιδιαίτερα, γιατί δείχνουν ακριβώς το πώς η φροντίδα τέτοιων μικρών έργων υποδομής στον δημόσιο χώρο μπορούν να σου δώσουν, πέρα από ένα νέο κατασκευαστικό αποτέλεσμα, και μία ματιά στην ιστορία αυτών των τόπων. Ρίχνοντας την παλιά ξερολιθιά,
αποκαλύφθηκε ότι κάτω από το καλντερίμι μας, περίπου μισό μέτρο, υπήρχε το ίχνος ενός άλλου καλντεριμιού που φαινόταν να πηγαίνει προς την ίδια κατεύθυνση. Και γνωρίζοντας ότι το δικό μας αρχικό καλντερίμι ήταν του 19ου αιώνα, μπορούμε αυτομάτως να καταλάβουμε ότι το παλιότερο είναι αρκετά προγενέστερο. Και αυτό τώρα έχει ιστορικά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τον οικισμό, διότι ένας από τους πρώτους ερευνητές της αρίστης και της αρχαιολογίας του Ζαγορείου, ο Φώτης ο Πέτσας, υποστήριζε ότι ουσιαστικά ο πρώτος μαχαλάς που χτίστηκε στην Αρίστη ήταν ο μαχαλάς του Αγίου Αθανασίου, δηλαδή ο μαχαλάς τον οποίον συνδέει το καλντερίμι μας με την κεντρική πλατεία. Θα μπορούσαμε να βλέπουμε σε αυτό το ίχνος του παλιού καλντεριμιού μια απόδειξη αυτής της υπόθεσης. Λοιπόν, τώρα, σίγουρα θα χρειαστεί αρκετή δουλειά προετοιμασίας για να διαμορφώσουμε το έδαφος για να συνεχίσουμε το καλντερίμι. Αλλά ταυτόχρονα νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε. Μπορώ να χωθώ εγώ εκεί πάνω να τους δείξω λίγο. Αυτό, να κάνουμε στην αρχή μία επίδειξη πώς γίνεται και να μπουν λίγο στο νόημα. Να μπουν λίγο στο νόημα και το πώς βάζει τον οδηγό, τις δύο σειρές, αλλά και λίγο γέμισμα. Πέτρα. Θα πατήσουμε στην ακρινή την πέτρα που είναι στο ράμα και θα φέρουμε και αυτή στο υψόμετρο. Δηλαδή τη βάζουμε λίγο πιο πάνω, ώστε να έχει περιθώριο να χτυπηθεί, να κάτσει. Έχω φίλους που είναι. Το μονοπάτι αυτό που κατασκευάζεται τώρα δεν ήταν έτσι. Δεν κατέβαινε από εδώ από την πρωτομή του Ζωήδη κάτω. Περνούσε κάτω από την πρωτομή, πήγαινε προς τον Άγιο Νικόλαο, περνούσε από την Κατσουτίνα, ένα πηγάδι που ήταν, έτσι το λέγαμε Κατσουτίνα, και πήγαινε στον Άγιο Νικόλα. Δεν είχε δρόμο από εδώ. Τότε δεν περνούσε δρόμος. Τώρα μετά την πρωτομή κατέβηκε ο δρόμος αυτός για συντομία να πάει στον Άγιο Αθανάσιο. Ήταν χτισμένο με μαύρη πέτρα από το Αθανάσιο μέχρι τον Άγιο Νικόλα. Αλλά και από το Μεσοχώρι πάλι κατέβαινε ο δρόμος, πάλι με μαύρο καλντερίμι και ενωνόταν στην Κατσουτίνα με τον δρόμο που ερχόταν από τον Άγιο Αθανάσιο. Και αυτό το σημαίακι. Της αγάπης μας τη στάχτη ψάχνω προσπαθώ. Μήπως και βρω καμιά σπίθα για να ζεσταθώ. Βρέθηκα στην Αρίστη ακολουθώντας τα παιδιά από τον Πουλούκι, επειδή μου αρέσει αυτό που κάνουν, αυτό που προσπαθούν να δείξουν στην κοινωνία. Και αυτό δεν είναι άλλο από την εκμάθηση της παραδοσιακής τέχνης της πέτρας. Και είναι ένα όνειρο που είχα κι εγώ στη ζωή μου, αλλά δεν μπορούσα να το καταφέρω μόνος μου. Η δουλειά της πέτρας είναι πραγματικά πάρα πολύ βαριά. Δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να κάτσουν να την κάνουν για επάγγελμα για πολλά χρόνια. Εμείς μεγαλώσαμε σε ένα περιβάλλον τέτοιο από παιδιά, παίζαμε με την πέτρα, παίζαμε πετροπόλεμο, μέχρι χτίζαμε φράγματα στο ποτάμι για να κάνουμε μπάνιο. Και είχαμε μια εξοικείωση πώς πιάνεται η πέτρα, πώς σηκώνεται η πέτρα, και μια σωματική μυϊκή δύναμη, γιατί μεγαλώσαμε στην επαρχία και με τα παιχνίδια αυτά παραπάνω. Τώρα βλέπω ότι είναι λίγο δύσκολα για τα νέα τα παιδιά
να έχουν και την ψυχική αντοχή αλλά και τη σωματική. Να ασχοληθούν επαγγελματικά με αυτή τη δουλειά. Και πιστεύω ότι το βλέπει και ο κόσμος εδώ στις επιστροφές στην Αρίστη πόσο πραγματικά βαριά είναι τα υλικά τα οποία επεξεργαζόμαστε. Αυτές τις μέρες που είμαι εδώ και παρακολουθώ τη ροή του έργου, ακόμα προσαρμόζομαι στο ρυθμό της ημέρας και της εργασίας μέσα στην ημέρα, αρχίζει όλο το πακέτο εργασιών που πρέπει να γίνει για να αρχίσει την ανακατασκευή του καλντεριμιού. Να διώξεις τα μπάζα, να φέρεις υλικό, να το προλάβεις όσο ακόμα έχει δροσιά πριν σκάσει ο ήλιος και ζεσταθείς πολύ. Οπότε μου αρέσει αυτό το που τρέχεις να προλάβεις για να κάνεις μετά πιο χρήσιμη δουλειά. Εμείς στην ουσία οι εθελοντές κάνουμε την πλήρωση του καλντεριμιού. Είναι λες και έχεις το περίγραμμα με τις βασικές πέτρες του μονοπατιού και εσύ ξεκινάς σαν ένα σωστό παζλ με τα ξύλινα κουτάκια που γέμιζε στα κενά. Είναι κάτι τέτοιο. Αρχίζεις και αναζητάς την πέτρα που σου κάνει, να πληρώσεις το κενό ακριβώς, να την πήξεις βαθιά στο έδαφος, να έχει ωραία επιφάνεια. Οπότε είναι περισσότερο ένα παιχνίδι πλήρωσης κενών, ακόμα στο μυαλό μου. Αυτό που έχω παρατηρήσει με τους μάστορες είναι πόσο διαφορετικά αντιλαμβάνονται την επεξεργασία της πέτρας από έναν αρχιτέκτονα, ο οποίος κοιτάει πιο μακροσκοπικά κάπως τον σχεδιασμό του τελικού αποτελέσματος, ενώ ο μάστορας εστιάζει πολύ στη διαδικασία των χεριών του, στην κλίμακα της παλάμης του. Καλώς ήρθατε και σε αυτή τη δράση μας, που έχει πετσοκοπεί από τον κορονοϊό προφανώς. Το αρχικό σκεπτικό μας ήταν ότι θα κάνουμε κάποιες άτυπες συζητήσεις, επειδή κυρίως οι εθελοντές και οι μαθητευόμενοι δεν είναι από το Ζαγόρι, οπότε να δώσουμε την ευκαιρία σε αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται απ' έξω να γνωρίσουν κάπως την ιστορία του τόπου και κάποιους παράγοντες ειδικούς που αφορούν το Ζαγόρι. Στην πορεία προς την υλοποίηση του έργου και ήδη πριν ξεκινήσουμε να βάζουμε την πρώτη πέτρα στο καλντερίμι, ήρθε η πανδημία του κορονοϊού. Οπότε αυτό έφερε πολλές αλλαγές στις ζωές όλων μας και αντίστοιχα και σε αυτά που φανταζόμασταν για το έργο. Για να γίνει οποιαδήποτε δουλειά, ειδικά μια χειρονακτική εργασία, χρειάζεται να γίνουν όλα τα στάδια. Πρέπει να περάσει κανείς από όλα τα στάδια. Και αυτό είναι σημαντικό. Δηλαδή, μπορεί να χρειαστεί να διαμορφώσεις το χώρο, μπορεί να χρειαστεί να καθορίσεις το σημείο στο οποίο θα γίνει το καλντερίμι. Μετά, προφανώς, μπαίνεις στη διαδικασία να βάλεις τη μία πέτρα στην άλλη, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό, ας πούμε, στο σύνολο, όταν γίνεται σιγά σιγά και παίρνεις μια συνολική γνώση από αυτό, σου δίνει μια πρώτη εικόνα. Προφανώς δεν μαθαίνεις να χτίζεις ένα καλντερίμι από μόνος σου, αλλά σου δίνει μια πολύ σημαντική εικόνα και σου δίνει, ας πούμε, ένα υπόβαθρο, ένα υπόστρωμα για να μπορέσεις να το πας λίγο παραπέρα αν θέλεις. Μόνος. Το οποίο, ξέρετε, είναι κάτι που ορίζεται απ' έξω. Όταν το τοπίο γίνεται αντικείμενο, γίνεται γιατί το βλέπει κανείς απ' έξω.
Άλλωστε από το χώρο τη ζωγραφική μαρτύρια είναι ο όρο τοπίο. Πρέπει να είσαι απ' έξω για να βλέπει κάτι σαν τοπίο. Ο Γιώργος που καλλιεργεί το χωράφι, ο κτηνοτρόφος που βάζει τα πρόβατα, δεν βλέπει τοπίο. Βλέπει ένα παραγωγικό χώρο. Πάμε λίγο πιο ψηλά εμείς. Θεωρώ ότι είναι μια εξαιρετική δράση, δηλαδή από την πρώτη στιγμή εδώ και 2 χρόνια, αν δεν απατώμε, που ήρθαμε σε κάποια επαφή με τους συναδέλφους στο τμήμα της Άιλης, είχαμε ενθουσιαστεί γιατί έχει 2 πράγματα που μας ενδιαφέρουν εξαιρετικά. Το ένα είναι ότι αφορά τη μετάδοση, την ανάδειξη της αξίας και την μετάδοση των εμπειρικών γνώσεων γύρω από τις οικοδομικές τέχνες. Το δεύτερο όμως είναι ότι η δράση του Μπουλουκιού, και είναι εξίσου σημαντικό, ίσως και σημαντικότερο, διακρίνεται από συμμετοχικότητα. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε ότι οπουδήποτε το Μπουλούκι οργανώνει κάτι, δεν εμφανίζεται ως ένα συνεργείο εν κενό, καταλαβαίνει την κοινότητα μέσα στην οποία πάει να δουλέψει, συζητάει με τους ανθρώπους, αντιλαμβάνεται τις ανάγκες τους και δουλεύει με τους τοπικούς ανθρώπους. Αυτό είναι, για τη δική μας αντίληψη στη Διεύθυνση Νότιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς, ό,τι καλύτερο μπορεί κανείς να έχει. Η συμμετοχικότητα είναι το κόκκινο νήμα που πρέπει να συνδέει οποιαδήποτε δραστηριότητα για την προστασία και διαφύλαξη της πολιτιστικής κληρονομιάς. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι και η κατασκευή και η φροντίδα των καλλιντηρημιών, των τοίχων, των αναβαθμίδων κτλ. Ήταν όντως ευθύνη της κάθε κοινότητας. Και ότι δεν μπορούμε να φανταστούμε πώς μπορούν να συντηρηθούν όλα αυτά τα πράγματα αν δεν εμπλέκεται η κοινότητα, αν δεν εμπλέκεται και ο πολύς κόσμος, το πούμε έτσι. Αυτή ήταν μια γνώση σε μεγάλο βαθμό κοινή. Δηλαδή κοινή και με τις 2 έννοιες, τις 2 σημασίες της λέξης. Δηλαδή και τη μοιράζονταν πάρα πολλοί άνθρωποι, αλλά και δεν ήταν τόσο εξειδικευμένοι όσο ένα γεφύρι, μια εκκλησία, δηλαδή τα μεγάλα έργα τα οποία μπορεί να πετούσαν τους μαστόρους. Και άρα ο στόχος, έτσι όπως το περιγράφεις, είναι διτός. Δηλαδή από τη μία με την τοπική κοινωνία να συμμετέχει σε τέτοια έργα, πράγματι διατηρείται, προστατεύεται αυτός ο δημόσιος χώρος. Από την άλλη, η γνώση αυτή παραμένει στην κοινότητα και μεταδίδεται από γενιά σε γενιά ακόμα. Τώρα περίμενα. Θα μπει τώρα. Εδώ τώρα αυτό, για να τη χτυπήσω, εσύ μου πάει έτσι, θέλω να δει αυτό το κομμάτι εδώ, να τη χτυπήσω έτσι ελαφρά. Επιστροφές. Επιστροφές σε τι? Επιστροφές στις ρίζες, επιστροφές σε ένα παλιό τρόπο ζωής, επιστροφές στο χωριό σαν τουρίστες. Ναι, επιστροφές στις βάσεις, σε αυτές που θεωρούμε ότι έχουν χαθεί. Αυτός πρέπει να είναι ο στόχος. Το να φτιάξουμε ένα γκαλντερίμι ή μια ξερολιθιά που στο πέρασμα του χρόνου πάλι θα φθείρει, πάλι δεν θα ενδιαφέρει κανέναν, ίσως και να μην έχει τόσο μεγάλη αξία. Αυτό που έχει μεγαλύτερη αξία είναι κατά πόσο καταλαβαίνουν τον τρόπο που όλα αυτά ήταν δομημένα, στον τρόπο που εργάζονταν. Για παράδειγμα, κάθε γκαλντερίμι ήταν της γειτονιάς. Δηλαδή, ο κάθε μαχαλάς δούλευε αυτόνομα
για να φτιάξει το δικό του καλντερίμι. Και κυρίως η συνεργασία. Αυτό δηλαδή το πράγμα θα έπρεπε να έχουν οι επιστροφές για μένα. Το πώς ξανασυνεργάζεται ο κόσμος για το κοινό σκοπό, για το κοινό όφελος και όχι ατομικά. Όμως εδώ είναι σαν αγάπη. Όχι, εδώ είναι... Χαλάζουν τα πράγματα. Μήπως είναι αυτό. Μήπως είναι ως εδώ τείχος και έχει πέσει πράγμα από εκεί. Και έχει πέσει πράγμα από εκεί. Δηλαδή μήπως αυτή η γωνία τελικά είναι του παλιού κτίριου. Καθώς αρχίζαμε την εξκαφή για να αποκαλύψουμε το έδαφος πάνω στο οποίο θα χτίζαμε την διαμόρφωση της πλατείας μας, ουσιαστικά ανακαλύψαμε υποκείμενα κτίρια. Οπότε, σε ένα βασικό πλαίσιο ανάγνωσης, αυτός ο τοίχος που κάνει γάμα μπροστά μας είναι το αποτύπωμα μιας παλιάς καλύβας, το οποίο εμείς αποφασίσαμε να αναδείξουμε σηκώνοντάς το και δημιουργώντας ένα παγκάκι για την επανάχρηση του χώρου στο πλαίσιο μιας δημόσιας βρύσης. Και ακριβώς μπροστά από αυτό τον τοίχο είναι το πρώτο σκαλί, το οποίο όμως είναι ένας παλιός μαντρότυχος. Οπότε εμείς προσπαθήσαμε να δώσουμε κίνητρα σε αυτόν τον άνθρωπο που θα έρχεται να περπατήσει αυτό το καλντερίμι, να καταλάβει το πώς σε διαδοχικές φάσεις ήταν ο χώρος πριν την δικιά μας επέμβαση. Κάποια στιγμή, επειδή το χωριό δεν είχε αρκετό νερό ή δεν είχαν όλοι νερό, αποφάσισαν και ζήτησαν τη βοήθεια της νομαρχίας για να τους χρηματοδοτήσει και έχτισαν κάποιες, ας τα πούμε, δεξαμενές. Λοιπόν, εκεί άρχισαν να κουβαλούν νερό από διάφορες πηγές παλιές. Ο γράβος, η σπάσμα, το κρυονέρι πάνω ψηλά. Από όπου μπορούσαν να φέρουν νερό, τα πηγαίναν στις δεξαμενές και από τη δεξαμενή τα πηγαίναν, κάναν σωλήνες και κάναν βρύσες στο κέντρο κάθε μαχαλά. Μαχαλάς σημαίνει συνοικία. Έτσι και εδώ χτίστηκε μία και είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι θα ξαναζωντανέψει, από ό,τι μου λέτε. Ναι, η γαλβανική. Μία από τις πρώτες κουβέντες που κάναμε με κατοίκους της Αρίστης ήταν από πού έπαιρνε πέτρα παλιά ο κόσμος. Βρήκαμε ένα-δύο τέτοια σημεία και η πρώτη δουλειά που κάναμε ήταν να μελετήσουμε αυτούς τους λίθους που πήραμε κάποια δείγματα με τις αντίστοιχες πέτρες που βρήκαμε στο καλντερίμι και στους τοίχους, ούτως ώστε να διαπιστώσουμε και τη συγγένειά τους, ας πούμε. Η μελέτη αυτή έγινε στο εργαστήριο λίθους του ΙΓΜΕ, το οποίο παρήχε δωρεάν αυτή την υπηρεσία και πιο συγκεκριμένα τη μελέτη την έκανε ο Χρήστος Παπατρέχας
γεωλόγος, πετρολόγος του εργαστηρίου Λίθος, διαπιστώθηκε πράγματι η συγγένεια του ενός λατομείου με τον ξερολιθικό τοίχο και του άλλου με έναν από τους λίθους του καλντερίμιου, τέλος πάντων, γιατί δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι και απόλυτα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, σε ένα καλντερίμι χρησιμοποιούνται λίθοι και από διαφορετικές περιοχές. Οπότε είναι ένα σύνθετο ζήτημα το με ποιο μοντέλο τελικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι καλύπτουμε και τις ανάγκες, ας πούμε, της χρήσης τοπικού υλικού από πολιτιστική πλευρά και από μια πλευρά οικονομικής βιωσιμότητας. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα το οποίο αντιμετωπίσαμε και στο παρελθόν ήταν το ότι από θεσμική σκοπιά ή από νομική σκοπιά, τέλος πάντων, τέτοια εγχειρήματα μοιάζει να βρίσκονται μέσα σε γκρίζες ζώνες της ελληνικής νομοθεσίας, ας πούμε. Δηλαδή ότι δεν υπάρχει πλαίσιο αυτή τη στιγμή με βάση το οποίο μπορούν άνθρωποι ενός χωριού να συμμετέχουν σε μια συμμετοχική αποκατάσταση, ας πούμε, ενός καλντεριμιού. Τι γίνεται με αυτό, λοιπόν? Σε αυτή την κατεύθυνση είπαμε, ωραία, ας το συζητήσουμε. Και ας το συζητήσουμε με τους κατεξοχήν αρμόδιους. Οπότε κάναμε αυτές τις δύο στρογγυλές τράπεζες, που η μία αφορούσε το πλαίσιο της εθελοντικής εργασίας για τη συμμετοχική αποκατάσταση και άλλη αφορούσε το άλλο μεγάλο ερώτημα, που είναι το ερώτημα της εξόρυξης και του πώς μπορούμε να λέμε ότι προστατεύουμε ένα παραδοσιακό οικισμό, όπως η Αρίστη στο Ζαγόρι, αν απαγορεύεται να χρησιμοποιήσει ουσιαστικά την ντόπια πέτρα που βγαίνει από την κοντινή λατομική θέση και πρέπει να φέρνεις πέτρα από αλλού. Αυτό το εργαστήρι δεν ήταν ένα απλό εργαστήρι για την κατασκευή ενός καλντεριμιού, ούτε ένα απλό εργαστήρι μάθησης τεχνικής ή εθελοντικής. Ήταν ένα εργαστήρι που η εμπειρία του μας άνοιξε ένα παράθυρο στο παρελθόν ενός οικισμού, ένα εργαστήρι με το οποίο μπορέσαμε να προσεγγίσουμε τα κοινά του ορεινού χώρου, μέσα από τα ευρήματά μας αλλά και μέσα από τις συζητήσεις τις ευρύτερες που διαδραματίστηκαν στη διάρκεια αυτών των εβδομάδων. Η αλλαγή μέσα σε 4 χρόνια αυτού του καλντεριμιού είναι εντυπωσιακή. Κάτι που είναι τόσο καινούριο, με καθαρές λευκές πέτρες που στη μνήμη μας είναι σαν να μπήκανε χτες, γιατί όντως είναι πολύ κοντινό. Έχει ενταχθεί τόσο όμορφα στο τοπίο του οικισμού που δεν μπορείς να το ξεχωρίσεις από τα υπόλοιπα παλιά καλντερίμια. Εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε εδώ σαν επιχειρηματίες, προσφέραμε και τη διαμονή κάποιοι από εμάς και τη διατροφή σε πολύ χαμηλά έτσι, στο κόστος. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε καλύτερο ώστε να έρθει σε πέρας αυτό το έργο. Όπως ξέρετε, εδώ τώρα γίνονται 2 μεγάλα έργα. Γίνεται το αποχετευτικό δίκτυο και το εργοστάσιο επεξεργασίας λιμάτων, η παράκαμψη της Αρίστης, τα οποία θεωρώ ότι με αρχή αυτό το έργο το δικό σας θα είναι οδηγός για τις αποκαταστάσεις, για τις βελτιώσεις που πρέπει να γίνουν μέσα στον αστικό ιστό του χωριού, αφού ο δρόμος θα πάει και τα βαριά οχήματα θα πάνε από τον περιφερειακό, και θεωρώ ότι με αυτό το παράδειγμα έχουμε στοιχεία στα χέρια μας για να μπορέσουμε να πιέσουμε και την πολιτεία και την εργολαβία να αποκαταστήσει σωστά. Μπορώ να πω ότι
Είμαι ενθουσιασμένος όλες αυτές τις μέρες, αυτές τις 3 εβδομάδες που έχουν περάσει και ευελπιστώ και πιστεύω ότι θα μπορέσω να βοηθήσω και σε κάποιες κατασκευές μικρές από αυτά που έχω μάθει και θα μπορέσω να βοηθήσω και την τοπική κοινότητα οπουδήποτε χρειαστεί. Το καλτερίμι αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί αγκαλιάστηκε και από τις άλλες ενώσεις του χωριού και αγκαλιάστηκε και από τους νέους ανθρώπους του χωριού μας, οι οποίοι μαζί με μαστόρους παλιούς είχαν την εμπειρία να δημιουργήσουν ένα καλτερίμι που να το χαίρεται το μάτι του ανθρώπου.